πραγματικά νιώθω ότι είσαι έναν πολλά αισιόδοξο θετικό άτομο. Ήθελα πάντα να είμαι ευτυχισμένη. Δηλαδή το main concern μου ήταν να είμαι happy, να ζω την κάθε μου στιγμή full. Το teaching άρεσκε μου πάντα, δηλαδή θυμούμαι ότι που τον καιρό μου μαθήτρια ακόμα, οι φίλες μου έρχονταν σπίτι μου και είχα τον ρόλο έτσι της δασκάλας, του καθοδηγητή, του facilitator. Για το σχολείο, για το περιβάλλον μέσα στο σχολείο, νιώθεις ότι είναι κάτι το οποίο εντζήνων που περίμενες όταν ήρθες, είναι κάτι το οποίο βγάλει σου παραπάνω θετικά, αρνητικά. Ποιος? Ρε να έβαλω πουκάμισο. Αχωθήκαν και βάλει για το πουκάμισο. Ναι, ξέρω εγώ έφερα τα πουκάμισα άδικα. Ναι, τη σέλφι τόσο είναι ευκαλής αφού είναι σέλφι. Ρε, τι νιώθεις καλύτερα να φορήσεις εσύ? Είμαι άνετος και έτσι. Νιώθω άνετος. Πιένε αλλού ρε. Κάμε ότι μιλούμε. Δεν ξέρω. Θέλεις. Γεια σου Ελένα. Γεια. Είσαι καλά Είμαι Ελένα? καλά εσύ. Εδώ. Ελένα. Ακριβώς. Τώρα κατάλαβε τα λάθος. Ελένα. Ναι. Θα σου πάρω εκτό που ο Ζενιός. Πρέπει να είναι εκεί. Και τώρα κάμε έτσι. Θα σου πάρω εκτό που ο Ζενιός. Καλό τζάμε ρε. Ναι, εντάξει, λίγο πιο κάτω. Σας πιο κάτω. Ακούετε. Ναι, πάμε. Ακούετε καλά. Ακούετε καλά. Ναι, ακούτε. Ας σου πάρω εκτό που ο Ζενιός. Ναι. Γιατί δεν εμπιστευόμαστε ποτέ κάποιον τυροκόμο. Και απάντηση. Η απάντηση αμέσως ας πούμε. Γιατί αυτά που λέει ποτέ δεν τα τηρεί. Υψηλό ιότα. Καλά ρε εσύ βάλεις μου την ορθογραφία ρε. Τώρα να γίνει και στο team να βάλουμε dictionary. Νοχλήμαν το πράγμα. Το λοιπόν. Helen, Μάλιστα. are you ready? Yes. Are you ready for this? me? Are you ready for me? Helen μου. Καλώ πάνω τις σημειώσεις μου. Ναι. Δικαιούσε. Ευχαριστώ. Helen, cool καθηγήτρια. Κοπέλη. Τούτα μόνο είναι κάποια comments που ακούω που μαθητές. Δεν μπορείς να μου πεις για τούτο. Δεν μπορώ να σου πω. Οι μαθητές. Πώς νιώθεις που έχεις αυτήν τη σχέση με τους μαθητές, αυτά τα comments που ακούεις από τους μαθητές? Εννοείται ότι αρέσκει μου. Ναι. Και το πιο σημαντικό για μένα είναι ότι φκένει μου αβίαστα τούτο. Είσαι ο εαυτός. Δηλαδή είμαι ο εαυτός μου. Οκ. Με εκείνον που είμαι. Τούτο είναι το πιο σημαντικό. Ναι. Γιατί και που θωρώ που σέναν και ήθελα να το πω έτσι, να το ξεκινήσουμε με τον τρόπο, είναι ότι είναι πολλά αισιόδοξο άτομο. Έχεις πάντα τούτη την αισιοδοξία, τούτη την... βγάλεις μια έτσι... ένα χαρούμενο άτομο που πάντα θωρείς τη θετική πλευρά. Με είδες τις μαύρες μου άλλο πώς. Δεν ξέρω αν σε είδα στις μαύρες σου ή ακόμα και οι μαύρες σου εμένα φαίνονται από αισιόδοξες και θετικές, αν είσαι σε τούτο το level. Αλλά από πού πηγάζει το πράγμα? Δηλαδή είναι κάτι το οποίο είσαι πάντα, είναι κάτι το οποίο δούλεψε, δηλαδή πραγματικά νιώθω ότι είσαι έναν πολλά αισιόδοξο θετικό άτομο. Ευχαριστώ για το μου λέεις. Ναι, νομίζω είναι μόνο εγώ το λαλό, γενικά να... Ότι τούτο που βγάλω προς τα έξω. Θέλω να σου απαντήσω ότι ναι, έχω το μέσα μου, αλλά δούλεψα το πάρα πολλά. Δηλαδή, ειδικά στη φάση που σπουδάζα, ασχολούμαι πάρα πολλά με το θέμα του μυαλού, του perception, το πώς βλέπουμε κάποια πράγματα. Κατάλαβα ότι ορισμένα γεγονότα που συμβαίνουν στη ζωή μας γεγονότα και μπορούμε να τα αλλάξουμε. Άρα, αν θέλουμε να νιώθουμε ίσως καλύτερα για ένα γεγονός, ότι πρέπει να αλλάξει ο τρόπος που βλέπουμε το γεγονός. Άρα, είναι κάτι που δουλεύτηκε πολλά
μέσα μου και στο μυαλό μου. Πολλά ωραίο που πες ότι μπορεί να αλλάξει κάτι το οποίο ήδη έγινε ή γίνεται, ναι. Ναι. Μπορεί να αλλάξει ο τρόπος που σκεφτούμαστε Τρόπος που για σκεφτόμαστε, το συγκεκριμένο γεγονός. Πάντα εκείνο που πρόσεξα ότι τις παραπάνω φορές που νιώθουμε άσχημα για κάτι με τις σκέψεις που κάνουμε για το πώς μπορεί ο άλλος να το πάρει τούτον το πράγμα ή πώς μπορεί τον να επηρεάσει. Είναι οι σκέψεις του μυαλού που δημιουργούν τούτα τα άσχημα τα συναισθήματα. Τα αρνητικά και τα θετικά. Δηλαδή είναι καθαρά ναι. το πώς το βλέπει ο κάθε άνθρωπος. Οκ. Πήραμε το πολλά deep. Ναι, ξεκινήσαμε πολλά deep. Άρχισα να νιώθω έτσι λίγο... Αλλά it's all about perception. It's all about perception. Ναι, και γενικά είμαι άτομο όμως που μου αρέσει να ζω τη στιγμή, όποια και είναι τη στιγμή, είτε θετική είτε αρνητική, να το παίρνω ότι ζω το τώρα, it is what it is. Αλλά όνειρα κάνεις. Όνειρα κάνω. Όνειρα κάνεις. Ναι. Δηλαδή όταν ήσουν μικρή, η μικρή Ελένη, τι όνειρα είχες για τη ζωή σου, πώς έβλεπες το μέλλον σου. Σκέφτομαι τον εαυτό σου πριν 10 χρόνια, που ήσουν 10 χρόνων. 10 χρόνια, ναι. Πώς έβλεπες τον εαυτό σου στο μέλλον. Δεν είχα συγκεκριμένες τοποθετήσεις. Όχι συγκεκριμένα, αλλά... Ήθελα πάντα να είμαι ευτυχισμένη. Δηλαδή το main concern μου ήταν να είμαι happy, να ζω την κάθε μου στιγμή full. Ήθελα να κάνω οικογένεια, το οποίο δεν κατάφερα. Είμαι παντρεμένη με 2 κόρες. Πες μας έτσι λίγο για τις κορούλες σου. Οι κόρες μου είναι η Βικτόρια 9 χρονών και η Αλεξάνδρα στα 2,5 χρονών. Μεγάλη πρόκληση. Να μπαλανσάρω τούτες τις δύο ηλικίες, γιατί έχουν εντελώς διαφορετικές ανάγκες. Μια 9χρονη έχει άλλες ανάγκες, ένα 2χρονο έχει άλλες ανάγκες. Είναι αλήθεια τον που λαλούν για τα terrible twos. Yes. Ναι. Τι εμπεριέχει το πράγμα. Περιέχει πολλά tantrums, πολλά χτυπιέμαι κάτω, θέλω να γίνει το δικό μου, δέχομαι και που μου λέεις. Αλλά και το βλέπεις το θετικά. Αισιόδοξα. Προσπαθώ να το διαχειριστώ. Γι' αυτό είπα πρόκληση, ότι είναι όντως είναι τεράστια πρόκληση. Και ειδικά να ζω ξανά μωρό μετά από 7 χρόνια που πήρα την αποφάση, είναι αρκετά δύσκολο. Αλλά ο ρόλος της μητέρας γεμίζεις, ναι. Γεμίζει με, ναι. Γεμίζει με. Άρα, να έλεγες ότι δάμε που έχεις φτάσει σήμερα, το πώς είσαι σήμερα, νιώθεις ότι επέτυχε εκείνα που ονειρεύκες σου σαν μωρό. Στο πιο γενικό πλαίσιο. Ναι. Θεωρώ ότι επέτυχα το. Okay. Πες μου πριν για τις σπουδές σου. Γιατί γελάς. Είπα σου γιατί σκέφτομαι στις σπουδές μου. Ναι, ανέφερες τις σπουδές σου. Accounting. Accounting and management. Accounting and management. Ήταν κάτι το οποίο ήθελες, σκέφτεσουν, άρεσκες σου όταν ήσουν μαθήτρια. Το μάθημα της λογιστικής άρεσκε μου πάντα στο σχολείο, οπότε ένας από τους λόγους που πήγα να το σπουδάσω είναι επειδή άρεσκε μου σαν μάθημα. Όχι κατά ανάγκη τόσο πολλά να ακολουθήσω την καριέρα του λογιστή, εξού και δεν το έκανα και διδάσκω το μάθημα. Το teaching άρεσκε μου πάντα, δηλαδή θυμούμαι ότι που τον καιρό που ήμουν μαθήτρια ακόμα, οι φίλες μου έρχονταν σπίτι μου και είχα τον ρόλο έτσι της δασκάλας, του καθοδηγητή, του facilitator. Οπότε συνδύασα το μάθημα που μου άρεσε στο σχολείο μαζί με το teaching και νομίζω φτιάχνει ένα καλό πακέτο. Κοίταξε που τα comments που ακούω γενικά είναι ένα εξαιρετικό πακέτο. Στο σχολείο είσαι από... Από το 2011. Από το 2011. Επάγγινες, ναι. 13 χρόνια. Μάλιστα. Τι έχεις να πεις για το σχολείο, για το περιβάλλον μες στο σχολείο? Νιώθεις ότι είναι κάτι το οποίο εντύνο που περίμενες όταν ήρθες, είναι κάτι το οποίο βγάλει σου παραπάνω θετικά, αρνητικά? Όταν ήρθα δεν περίμενα και κάτι συγκεκριμένο, είχα expectations και δεν ήξερα πώς ακριβώς έγινε η κατάσταση.
Αλλά για να είμαι τα 11 χρόνια, προφανώς 13 χρόνια. Από το 2011. Που το 2011. Σύγχυσε με το 2011. Ναι, ναι, ναι. Είμαι ευτυχισμένη, μπορώ να πω. Ναι. Και με τούτο που κάνω, με τη σχέση μου με τους μαθητές, τα αποτελέσματα που έχω. Γενικά ολοκληρώνει με. Okay. Και ναι. Ερώτησες με για το σχολείο. Ναι, ναι, ναι. Πώς βλέπω το σχολείο. Ναι, ναι, ναι. Ποια είναι γενικά η άποψη σου το σχολείο, για το περιβάλλον με του σχολείου, μαθητές, καθηγητές. Θεωρώ ότι είμαστε ένα family environment. Και η σχέση μας με τους μαθητές, αλλά και η σχέση μας με τους συναδέλφους. Ότι έχουμε μια πάρα πολύ καλή σχέση. Και τούτο κρατά εδώ και χρόνια, ας πούμε. Αυτή η κολόνια. Yes. Στο σχολείο, εκτός από accounting, ασχολείσαι και με άλλα πράγματα. Θέλεις να μας πεις έτσι λίγο για το Junior Achievement με το οποίο ασχολείσαι. Ξέρω ότι είναι ένα σημαντικό πράγμα για σένα. Ναι, είναι. Το συγκεκριμένο πρόγραμμα ονομάζεται Εταιρεία της Χρονιάς. Οργανώνεται το Junior Achievement Κύπρου. Και είμαι υπεύθυνη του προγράμματος τα τελευταία 10 χρόνια. Μαζί με την Κατερίνα τη Χαραλάμπου, στη συνάδελφο μας. Με την οποία έχουμε τέλεια συνεργασία, έχω να πω. Γιατί συμπληρώνει μια την άλλη. Να σας τα πει και η ίδια, φαντάζομαι σε κανέναν επόμενο επεισόδιο. Ναι, γιατί στο προηγούμενο τραβήχτηκε η κυρία Χαραλάμπους και την περιμένουμε με ανυπομονησία. Άρα είναι η επόμενη. Είπαμε ότι είναι αναλόγως του πότε μπορεί ο καλεσμένος, το πότε μπορούμε εμείς. Τα κάνουμε στην πράγμα, είναι το αμέσως επόμενο. Αλλά η κυρία Χαραλάμπους, όπως είπα και στο προηγούμενο, κανόνι στα ΣΑΠΣ και έλα. Έχει πολλές αρμοδιότητες η Κατερίνα. Ένα που κάνει συνεργάζεται μαζί μου στο συγκεκριμένο πρόγραμμα. Το οποίο πρόγραμμα βασικά... Άρα τα βρήκατε. Τα βρήκαμε, ναι. Πώς ήταν εκτό, ξέρεις. Όχι. Που τσακώθηκαν δύο ταύροι. Αλλά στο τέλος τα βρήκανε. Τα βρήκανε. Ταύροι. Λοιπόν, ναι. Το πρόγραμμα έχει ως στόχο να διδάξει στους μαθητές μια επιχειρηματική εμπειρία βασικά. Να κερδίσουν μια επιχειρηματική εμπειρία. Μαθητές 15 μέχρι 18 χρονών. Όσον και χάσαν. Με την Κατερίνα έχουμε το πρόγραμμα εδώ και 10 χρόνια. Καταφέραμε να χτίσουμε στο σχολείο μια επιχειρηματική κουλτούρα, θεωρώ. Γιατί οι μαθητές πλέον ξέρουν το πρόγραμμα. Κάθε χρόνο έχουμε τεράστιο ενδιαφέρον. Θέλουν να λάβουν μέρος. Ο στόχος του προγράμματος είναι βασικά οι μαθητές να σχεδιάσουν ένα προϊόν, να χτίσουν τη δική τους επιχείρηση. Που τούτο βασικά πρέπει να σχεδιάσουν το προϊόν τους, που την ιδέα μέχρι την παραγωγή. Αλλά και την προώθηση και την προώθηση, τη διαφήμιση, το marketing, τις πωλήσεις, να βγουν έξω στην αγορά, να πουλήσουν το προϊόν τους. Άρα κανονικά ότι να κάνουμε μια εταιρεία κανονική, να το κάνουμε μέσα από το σχολικό περιβάλλον ή να βγουν και εκτός του σχολικού περιβάλλοντος. Το σκοπός είναι να βγουν εκτός του σχολικού περιβάλλοντος, να βρουν πελάτες, κανονικά όπως θα ήταν αν ευκαιρναν στην αγορά. Ναι, και τούτον διά πάρα πολλά εφόδια στους μαθητές. Όσον αφορά να αναπτύσσουν το επιχειρηματικό τους ταλέντο, ας πούμε. Κάτι το οποίο δεν κερδίζουν μέσα από τα ακαδημαϊκά τους μαθήματα. Άρα κάτι πιο πρακτικό για να κερδίσουν κάποια πράγματα τα οποία μπορεί στη θεωρία να τα μαθαίνουν στο σχολείο, αλλά στην πράξη να τους τα δώσουν. Στην πράξη, ναι. Ειδικά άτομα που θέλουν να δημιουργήσουν δική τους επιχείρηση στο μέλλον. Ναι, ή κάποιοι που δεν το σκεφτήκαν ποτέ, να νιώσουν ή να καταλάβουν τι σημαίνει να έχεις δική σου επιχείρηση. Άρα θεωρείς ότι σαν εμπειρία για τους μαθητές είναι κάτι το οποίο έχουν να κερδίσουν πάρα πολλά πράγματα. Είναι τεράστια εμπειρία για μένα, γιατί κερδίζουν και αναπτύσσουν την αυτοπεποίθηση τους μέσα από τούτο. Μαθαίνουν πώς να δουλεύουν μέσα σε ομάδες, να συνεργάζονται, να ακούν τον διευθυντή τους, διότι χωρισμένοι κανονικά σε job positions. Υπάρχει ο διευθυντής, υπάρχει ο marketing διευθυντής, ο ICT διευθυντής. Άρα είναι μια ομάδα που μπορεί να αποτελείται και από 4, 5, 6 άτομα. Υπάρχει ένας συγκεκριμένος αριθμός. Περίπου 4 με 8 άτομα maximum. Okay. Εσύ σαν Έλληνα τι κερδίζεις?
πες από τούτο, θεωρείς? Διά μου έτσι ενέργεια και ζωή είναι το πρόγραμμα. Okay. Διότι πιάνουμε τους μαθητές που το μηδέν και σιγά σιγά βλέπουμε τους να χτίζουν κάτι δικό τους, εντελώς δικό τους. Και να είναι τόσο περήφανοι για το πράγμα που έκαναν. Και τότε μπορώ να βοηθήσω, να κάνω guide και facilitate τους μαθητές τώρα φτάσουν στην τελική τους ιδέα και στην πώληση του προϊόντος τους. Θα είμαι πολύ ευχαριστήσει. Γι' αυτό το κάνω. Ακούς έτσι που μιλάς για τους μαθητές, έτσι με αγάπη, νιώθεις ότι η σχέση σου με τους μαθητές είναι έτσι... υπάρχει τούτη η αγάπη διάστου και δίνουν σου την αγάπη, υπάρχει μια καλή σχέση με τους μαθητές σου? Ναι, θεωρώ πως υπάρχει. Και είπες το και μόνος σου, η λέξη είναι η αγάπη. Η αγάπη. Ναι, αγαπώ πάρα πολλά τους μαθητές. Ναι. Οπότε και νιώθω ότι σπράττω και εγώ πίσω την αγάπη από τους περισσότερους. Εντάξει, δεν μπορούμε να ρίχνουμε σε όλους. Και γενικά για το εκπαιδευτικό σύστημα, όχι μόνο στο σχολείο, γενικά είσαι καθηγήτρια τα τελευταία 13 χρόνια. 13, όχι 11. Όχι 11, πού το 11. Θεωρείς ότι γενικά το εκπαιδευτικό σύστημα υπάρχει κάτι που να άλλασες εσύ σαν Έλενα? Όχι μόνο στο σχολείο, γενικά στο εκπαιδευτικό σύστημα. Θα κάνουμε ένα άλλο επεισόδιο για τούτο. Έχουμε ώρα. Έχει πολύ expansion τούτη συζήτηση. Εντάξει, έχουμε ώρα. Ξεκίνα και ακολουθώ. Μάλιστα, τη θάλασσα. Πριν μου πεις τι θάλασσες, το εκπαιδευτικό σύστημα όπως είναι σήμερα στην Κύπρο, να το κρατήσουμε στην Κύπρο, θεωρείς ότι είναι κάτι που θετικό ή υπάρχουν πράγματα τα οποία μπορούν να γίνουν για να γίνει πιο σωστό προς την κοινωνία, προς τους μαθητές, να βγάλει πιο σωστούς ανθρώπους έξω? Σίγουρα θα βάλω τη λέξη σωστό ή λάθος, αλλά θεωρώ ότι το εκπαιδευτικό σύστημα μας τώρα, όπως είναι στην Κύπρο, ανταποκρίνεται σε ανάγκες που είχαμε πριν αρκετά χρόνια. Ότι δεν ανταποκρίνεται στις τωρινές ανάγκες των μαθητών. Δεν έκαμε adjust. Up to date. Είναι up to date, Okay. νομίζω. Και που το θέμα... χρειάζονται και λίγο τα αγγλικά. Ναι. Και που το θέμα του καθηγητή, το πώς διδάσκει ο καθηγητής και το πώς είναι δομημένες οι τάξεις, δηλαδή το πώς κάθονται οι μαθητές μέσα στην τάξη, Άρα, τι είναι τα μέσα που χρησιμοποιούμε. Τι θα άλλασα εγώ. Ναι, άρεσε μου τον που πες με το πώς κάθονται οι μαθητές στην τάξη. Πώς το σκέφτεσαι, πώς το φαντάζεσαι? Εγώ ήδη αλλάσω τους θέσεις. Δηλαδή, είμαι περίεργος, έτσι. Τώρα τα techniques, τα καθηγητικά, αρέσκουν. Καθηγητικά και κυριολεκτικά και μεταφορικά. Εν καλά να κάνεις adjust τον τρόπο που κάθονται οι μαθητές με τρόπο που να μπορούν να απορροφούν τη μάθηση και τη διδασκαλία καλύτερα. Μπορεί να χωριστούν σε ομάδες, μπορεί να κάτσουν σε μια σειρά. Άρα είναι κάτι δεδομένα που να κάνεις. Παίζεις το αναλόγως με την τάξη με τους μαθητές που έχεις. Ναι. Οκ. Και τα μέσα, τι μέσα να χρησιμοποιούσες? Ξεκάθαρο ότι οι μαθητές πλέον χρειάζονται πιο πολύ interaction. Σκέφτομαι ότι είναι μαθημένοι σε γλύωρες ταχύτητες πλέον λόγω και το social media. Το πιο μεγάλο βίντεο που μπορεί να δουν πόσα είναι το TikTok. 30 δευτερόλεπτα. Δεν ξέρω. Δεν έφτασα στο... Περίπου. Άρα κάθε 30 δευτερόλεπτα είναι μαθημένοι να κάνουν... Λαλή μου ο Γιώργος, ο Ζένιος, να κάνω TikTok, αλλά δεν έκανα ακόμα. Δεν ξέρω. Να κάνουμε τώρα. Να κάνουμε και TikTok. Καλό να κάνεις και για το podcast. Να τραγουδώ ή να χορεύω? Όχι. Να μιλώ απλά. Ή να κάνεις διαφήμιση του podcast σου. Μικρά βιντεάκια. Το podcast που διαφημίζεται από τους καλεσμένους. Που λες... Ναι, ότι ίσως και η ταχύτητα της εκπαίδευσης και της διδασκαλίας πρέπει να αλλάξει. Δηλαδή αλλάσουμε δραστηριότητες πιο συχνά. Το άλλο πράγμα που θα ήθελα να ενσωματωθεί στα σχολεία είναι να είναι που το πρωί ως το απόγευμα και να είναι όλα included μες στο σχολείο. Και external activities που μπορεί να έχει ένας μαθητής, να τα κάνει όλα στο σχολείο. Να σχολάνει, να παίρνει σπίτι και να είναι τελειωμένος.
Δεν ξέρω κατά πόσο καλά να ακουστεί τούτο στους μαθητές και σε ούλα. Αλλά είναι ωραίο σαν σκέψη, είναι ωραίο σαν ιδέα. Δευτέρα με Πέμπτη και Παρασκευή να... Παρασκευή μπορεί να είναι στο μεσημέρι. Εξαρτάται. Τετραήμερο. Μπορεί να κάνουν τον παλέτο τους, το Κάποιες χορό ιδέες. τους, τη μουσική τους, το απόγευμα, ας πούμε, στο χώρο του σχολείου. Οκ. Ωραίο. Θεωρείς ότι υπάρχει κάποιον άτομο στη ζωή σου που σε επηρέασε σαν άνθρωπο να γίνεις τούτον που είσαι εσύ σήμερα? Μπορεί να είναι κάποιον άτομο το οποίο είναι οικογένεια, φίλος, φίλοι, μπορεί να είναι κάποιον άτομο το οποίο δεν γνωρίζεις αλλά θαύμαζες από μικρή που σε επηρέασε να γίνεις ο άνθρωπος που έγινες σήμερα. Νομίζω υπάρχει. Υπάρχει. Και είναι ο πατέρας μου. Ωραία. Και πολλά πράγματα του χαρακτήρα μου, αλλά και στο επαγγελματικό επίπεδο, διότι ο παπάς μου δίδασκε κάποια σεμινάρια βασικά πριν να αφιπηρετήσει σε διάφορες εταιρείες. Άρα ήταν εταιρικό το περιεχόμενο των σεμιναρίων και λίγο μας τα soft skills. Επικοινωνία, ομαδικότητα, διαχείριση χρόνου. Και πάντα έτσι έβλεπα τον τρόπο που δίδασκε, τα πράγματα που έλεγε. Νομίζω επηρεάστηκα πάρα πολλά. Εντάξει, και ένα άτομο το οποίο ζούσε στο καθημερινά, άρα με τούτα τα skills τα οποία λαλείς, σίγουρα επηρεάζει, σίγουρα. Πιστεύω, έχει μεγάλο impact. Και έχει ακόμα. Οκ. Είναι ωραίο τούτο που είναι όμορφο. Μπράβο. Οκ. Είπες impact. Έχει μια ερώτηση που μου είπαν να σε ρωτήσω. Ποιος σου είπε να μου σε μαθητές γενικά είχατε το πράγμα. Και επειδή είπες impact, τούτο πιάνω το, έτσι πιάνω μια μπασούα να με, η μόδα. Η μόδα. Ναι. Πόσο impact έχει στη ζωή σου η μόδα? Βλέπω σε σαν ένα άτομο το οποίο αρέσκει σου, είσαι πάντα έτσι καλοντημένη, πάντα θεωρείς ότι παίζει ρόλο. Αρέσκει σου το πράγμα, να ακολουθείς το πράγμα? Αρέσκει μου πάρα πολλά, όπως φαίνεται και το ότι μου λαλούν οι μαθητές και οι συναδέλφοι. Ναι. Αλλά πάλι λέω σου κάνω το αβίαστα το πράγμα. Δηλαδή θεωρώ ότι έχω το δικό μου στυλ και ακολουθώ το δικό μου στυλ. Ναι, να επηρεαστώ σίγουρα από τάσεις της μόδας, αλλά είναι μόνη μου νομίζω που το δημιουργώ και θεωρώ το πολλά σημαντικό κομμάτι της Έλενας. Θέλεις να με αναλάβεις στην Ιστρία? Καλό, θα μου πολύ. Να φκαινώ στα είπα σου, συναδελφοί. Ναι. Άντε ρε. Όποτε έχω podcast να έρχομαι να με αναλαμβάνεις για τηλέφωνο. Έκλεισε. Θα μου άρεσκε πάρα πολλά. Έχουμε συμβόλαια να μην υπογράψουμε. Θα το κανονίσουμε μεταξύ μας. Προφορικό συμβόλαιο. Μεταξύ συναδέλφων. Θέλω να σου κάνω έτσι κάποιες έτσι λίγο quick fire ερωτήσεις. Να σε ρωτώ να μου απαντάς. Είμαι έτοιμη. Αναλόγως της απάντησης σου να το συζητούμε αν θέλεις. Αγαπημένο χόμπι. Αγαπημένο χόμπι. Χόμπι μπορεί να είναι άθλημα, μπορεί να είναι οτιδήποτε. Καλοκαιρινών ή χειμερινών? Έχεις και παθκιό? Ναι. Πέ μου και αθκιό. Να πρέπει να έχουμε και ανοιξιάτικο και φθινοπορεινό ή μόνο καλοκαίρι και χειμώνα. Το καλοκαίρι στην Κύπρο είναι αρκετά μεγάλο, οπότε καλύφκουμε το φθινοπορεινό και την άνοιξη, ναι. Καλοκαίρι ασχολούμαι με wakeboard και χειμώνα με snowboard. Ναι, σανίδα νερού και σανίδα χιονιού. Πώς ξεκίνησε τούτο? Η σανίδα. Πού εγνώρισες αυτό το άθλημα? Με μου πεις τώρα, έχουμε σιόνι στο Τρόδος? Έχουμε, ναι. Έχουμε. Ναι. Όχι αρκετό. Όταν είχα ξεκινήσει ήμουν μικρή, ήμουν δημοτικό και ξεκίνησα με το σκι. Ναι. Και θυμούμαι ότι κάθε Τετάρτη έφευγα από το σχολείο, έρχεται να πιάσει ο παπάς μου για να πάμε στο Τρόδος να κάνουμε σκι. Ήταν Τετάρτη, Σάββατο. Οπότε έκανα σκι για πολλά χρόνια. Τα τελευταία 10 χρόνια γύρισα στο snowboard. Γιατί απλά είδα το και είπα, δεν ενδιαφέρον. Ας το δοκιμάσουμε. Και έμεινα στο snowboard, δεν ξανακάμα σκι. Μετά από τη δοκιμή μου με το snowboard. Ακούτε με έτσι πολλά, ανεβαίνει η αδρεναλίνη, πολλά... Ναι. Ναι, είμαι λάτρης της
αδρεναλίνης. Νομίζω αυτό πας στο snowboard να σπάσω δυο πόρκια και δυο τσέρκα ώσπου να κατεβώ, δεν ξέρω. Άμα μάθεις, να μπορέσεις να το κάνεις. Ούλα θέλουν τον τρόπο τους. Ναι. Αλλά νομίζω στα 30 μου να ξεκινούσα snowboard, αν δεν έκανα πριν σκι. Είναι μέσα από το σκι που ήρθε. Ναι, που το γνώρισα και τον. Ναι. Και είναι κάτι το οποίο κάνεις το, προσπαθείς να το περάσεις και στις κόρες σου, δοκιμάζουν και οι κόρες σου κάνουν. Καταρχήν είμαι πολλά τυχερή γιατί είναι και ο άντρας μου, αρέσκουν και του άντρα μου αυτά τα hobbies, οπότε μαζί μου ξεκινήσαμε και το snowboard. Και ναι, θέλουμε να το περάσουμε και στις κόρες μας. Εντάξει, μια μητσά ακόμα. Η Βικτόρια κάνει σκι τα τελευταία 3 χρόνια. Οπότε είναι οικογενειακό χόμπι. Όπως και το wakeboard. Το wakeboard ξεκίνησε μετά λόγω του snowboard ή είναι κάτι το οποίο... Νομίζω πριν μου το ξεκίνησα και μετά έπια στο snowboard. Okay. Και τη Βικτόρια ρώτησα την πριν 2 χρόνια θέλει να δοκιμάσει. Και την πρώτη φορά μόλις έκαμε λέω της πώς ένιωσες Βικτόρια μου? Τέλεια! Ένιωσα όπως τη μάμα. Τέλεια. Διότι έβλεπε με πάρω στη βάρκα μου μωρό, ας πούμε. Ναι, και τώρα που το δοκιμάζει αρέσκεις. Μπράβο, τέλειο. Αγαπημένο είδος μουσικής. Αγγλικά ή ελληνικά? Αρέσκει που το γιατί είμαι λίγο των άκρων. Άθλημα. Χειμερινό ή καλοκαιρινό. Να σου πω γιατί. Αγγλικά ή ελληνικά. Πέμπουν και γαλλικά θέλεις. Που αγγλικό ρεπερτόριο είμαι του hip hop, afro beats. Και ελληνικά είμαι του έντεχνου, πιο ελαφρολαϊκού. Οπότε λίγο... Επιβεβαιώνω. Τι? Επιβεβαιώνω το έντεχνο και ελαφρολαϊκό. Ναι. Έχει και αγαπημένο καλλιτέχνη, εκτός που το Γιώργο τον Ζενιό. Πολλούς. Δηλαδή. Αρέσκει μου ο Πάριος, Καζαντζίδης αρέσκει μου. Οκ. Επήρες το σε πιο βαρετό λαϊκό, όχι ελαφρολαϊκό εσύ. Ναι. Big Slacks. Επήρες σε μια από τις 17 τελευταίες συναυλίες τους. Επήγα σε όλες σχεδόν. Νομίζω έχασα 2. Άρα επήρες σε 15. Και μαχαιρίτσα, ως την τελευταία του συναυλία. Ναι. Ήμουν στην τελευταία του συναυλία. Εξαιρετικός, ναι. Οκ. Αγαπημένη ταινία έχουμε ή είδος ταινιών? Αγαπημένη ταινία. Φτάνει να έχει πολύ suspense, crime. Αρέσκει σου έτσι πολλά, βλέπω ναι. η αδρεναλίνη και στις Ναι, να με ταινίες. κρατά έτσι alert. Ναι. Αλλά μπορώ να σκεφτώ αγαπημένη ταινία τώρα έτσι. Κάποια που είδες πρόσφατα και τράβησες σου το ενδιαφέρον. Αν υπάρχει. Σειρές που βλέπω τώρα τελευταία. Πες μας καμιά σειρά. Ποια είναι η τελευταία σειρά που είδα? Θυμούμαι. Εντάξει, οκ. Αν θυμηθείς, δηλαδή μου την μετά. Είπα σου, πρέπει να έχει suspense. Ναι, οκ. Προορισμός για διακοπές εντός Κύπρου, εκτός Κύπρου. Κάθηκας. Αγαπημένος. Αγαπημένος, Ο Κάθηκας είναι από τους αγαπημένους. Must. Ναι. Must, Το χωριό ο μου, Ναι. όπως ξέρεις, που με Πρώτα κατηγοράτε ότι... μας έτσι λίγο ταξιδιωτικός προορισμός Κάθηκας. Επαρχία Πάφου. Επαρχία Πάφου. Είναι Για όσους δεν ξέρουν. τέλεια θερμοκρασία το καλοκαίρι, καθόλου υγρασία, δεν χρειάζεσαι air condition. Σε 15 λεπτά από τον Κάθηκαν είσαι στο Λατσί, για θάλασσα. Εντάξει, περνώ πάρα πολύ χρόνο για με το καλοκαίρι. Μπορεί να πω και ένα μήνα, όπως ξέρεις. Όπως ξέρω, ναι. Με τις κόρες μου. Πιένουμε θάλασσα. Μπορεί να πάμε και εκδρομή σε άλλο χωριό, βουνό. Άρα αρέσκει μου γιατί συνδυάζει. Έχει πολλά πράγματα να κάνεις. Οκ. Έχει πολλά ωραίες ταβέρνες ο Κάθηκας. Ναι. Από τις πιο καλές. Πρέπει τούτον το podcast να το προωθήσουμε και στο Κοινοτικό Συμβούλιο Κάθηκα για να το χρησιμοποιάσαν. Να διαφημίσω και τον gin bar μας που έχουμε. Έχει gin bar στον Κάθηκα. Καλό. Κάνει Μπορούμε τέλεια να πούμε όνομα. cocktails. Ονομάζεται Gin Square. Οκ. Να το δοκιμάσουμε. Πρέπει να έρθετε. Εκτός Κύπρου, έχεις αγαπημένο προορισμό. Που επιετσάρεσες σου, που θέλεις να πάεις, αλλά είναι πιες ακόμα σου δόθηκε η ευκαιρία. Έχει πολλές χώρες που θέλω να πάω. Δεν ξέρω, αρέσκουν σου έτσι τα ταξίδια. Ναι, το Βερολίνο ήταν για μένα
Εξαιρετικό το βράδυ. Εξαιρετικός προορισμός. Ναι. Πούλες Όσον τις αφορά... άποψεις. Ναι. Νο- Άρεσε μου πολλά. Διασκέδαση, culture, τα πάντα. Πιες. Πήγα, ναι. Μια φορά. Μια. Πόσες επίες. Μια, αλλά θέλω να ξαναπάω. Όπως που το είπες. Ναι, εντάξει, για το καλύψεις σίγουρα έχει τέλεια μουσεία. Ξέρω να μου πεις μουσεία να πάρεις, αλλά αρέσκουν μου. Έχει τέλεια μουσεία. Τελείο φαΐ. Τέλειο φαΐ. Μπύρα. Ωραίο κρασί. Και μπύρα. Ναι. Και η δομή γενικά, η καθαριότητα της πόλης, το structure που έχουν. Μα νομίζω ότι είναι η νοοτροπία των ανθρώπων. Η νοοτροπία, ναι. Αρέσκουν, έτσι χαλαροί, Ναι. ζουν τη ζωή τους ενώ... Είναι disciplined όμως. Ναι, Είναι χαλαρή και Ναι. disciplined. ναι. Σωστό. Βερολίνο. Αφού είπες μου γιατί ο κρασί είναι την πύρα, τα αγαπημένο ποτό, Κρασί. Κρασί. Λευκό. λευκό κρασί. Ναι. Τελεία. Τελεία. G, αφού είπες τον εμπρί το G. Βάλεις το δεύτερο. Μπορεί να πιω, αλλά το αγαπημένο μου ποτό είναι το κρασί. Φαΐ. Φαΐ, ψάρι, Ψάρι. ναι, γαρίδες. Χαρίδες. Χαρίδο-μακαρονά. Γενικά αρέσκει μου το ωραίο φαΐ, Οκ. αλλά το ψάρι νομίζω μπορώ να σου πω είναι το αγαπημένο μου. Μαϊρευκής. Μμμ, Εννοώ ψάρι, εννοεί γενικά. όχι, Όχι. όχι. Γαρίδες. Οκ. Χέλεν. Βαλεντίνο, Σε 10 χρόνια, πού βλέπεις τον εαυτό σου? Ιδανικά. ιδανικά, Ναι. όσον αφορά, Επαγγελματικά, προσωπικά, όπως θέλεις να το... okay, σε 10 χρόνια. Την Κόρες Έλενα. μου. Την Έλενα την Πασχάλη, που Ναι, τη είναι βλέπεις σε 10 Πασχάλη. χρόνια. Και είδα αμέσως τις κόρες μου εγώ, ξέρεις. Δεν νομίζω να έχω και πολύ... Δεν βλέπω πολύ διαφορά με το πώς είμαι τώρα. Αλλά να είμαι λίγο πιο μεγάλη. Ηλικιακά. Ηλικιακά μόνο. Ναι. Ναι. Αλλά όσον Άρα- αφορά άρα- το άρα- επάγγελμα μου, τη θέση μου στην οικογένεια, την οικογένεια μου, νομίζω... Άρα τούτο νιώθεις ότι είσαι σε ένα σημείο της ζωής σου που είσαι χαρούμενη και θα ήθελες να αλλάξει. Δεν θα ήθελα να αλλάξει. Θέλω όμως Πολύ όμορφο τούτο. η εξέλιξη να είναι ωραία και να έχει καλή ισορροπία. Οκ. Αλλά δεν βλέπω να αλλάξει κάτι. Σε όλους τους τομείς. Ναι. Οκ. Όμορφο. Να θέλεις να προσθέσεις κάτι? Σε ποιο πράγμα, στα 10 Σε χρόνια. οτιδήποτε, κάποιο comment, κάτι που θα θέλεις να πεις, να ρωτήσεις. Νομίζω έκαμες μου πολλά καλές ερωτήσεις. Καλύψαμε αρκετά κομμάτια της Έλενας. Ναι. Δεν ξέρω εσύ αν έχεις κάτι άλλο. Νομίζω καλύψαμε αρκετά. Θέλω να σε ευχαριστήσω πραγματικά που ήσουν δαμέ. Και εγώ ευχαριστώ που με κάλεσες. Ελένα μου, σε ευχαριστώ πάρα πολύ. Και εγώ ευχαριστώ, απόλαυσα το. Είμαι ο Βαλεντίνος Περικλέους και ήταν μαζί μας η Έλενα Πασχάλη. Thank you very much. Thank you. Καλή συνέχεια σε όλους.